Γεια σου, είμαι ο Δημήτρης και παρακολουθείς το κανάλι μου Ζεντού. Αυτό το φανταστικό ψωμί που μόλις είδες, τώρα θα το φτιάξουμε πολύ εύκολα, πολύ γρήγορα και με πολύ λίγα και απλά υλικά. Ας ξεκινήσουμε. Και αυτά εδώ είναι όλα τα υλικά που θα χρειαστούμε. 7 κούπες αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 2 κουταλιές σούπας ξηρή μαγιά, 3 κουταλιές του γλυκού αλάτι, 2 κουταλιές της σούπας λάδι και 3 κούπες νερό, το οποίο το έχουμε λίγο χλιαρό. Τι κάνουμε τώρα? Ρίχνουμε τη μαγιά μέσα στο νερό. Θα τα ανακατέψουμε. Ωραία. Θα ρίξουμε το αλεύρι μέσα. Το αλάτι μας και το λάδι. Και τώρα η ώρα του ανακατέματος. Και όταν πλέον το αλεύρι μας φτάσει σε αυτό το σημείο, θα το κάνουμε μια ωραία μπάλα. Και θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί για μία ώρα περίπου. Ορίστε. Και είναι έτοιμο. Για να δούμε και τα αποτελέσματα μετά από μία ώρα. Έγινε υπέροχο. Θα το βγάλουμε τώρα από εδώ. Θα χρησιμοποιήσω την κάρτα μου, γιατί δυστυχώς έχασα την πλαστική της σπάτουλα. Αλλά βολευόμαστε με ό,τι έχουμε. Πολύ ωραία. Λίγο αλευράκι. Και θα το ανοίξουμε.
Αυτό που θα κάνουμε τώρα στην ουσία είναι να το χωρίσουμε στη μέση. Είμαστε εντάξει. Το κόψουμε. Ωραία. Θα το δουλέψουμε λίγο. Και θα το κάνουμε μια ωραία μπάλα. Και θα τα σκεπάσουμε για άλλα 15 λεπτά. Πέρασαν και τα 15 λεπτά. Πάρα πολύ ωραία. Τα χωρίσουμε. Αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι θα τα ετοιμάσουμε για να τα βάλουμε μέσα στη φόρμα μας. Θα ανοίγουμε όμορφα, ωραία έτσι. Θα το πάρουμε και θα το κλείσουμε εδώ, θα το διπλώσουμε εδώ και μία από εδώ. Θα το σχηματίσουμε σαν ένα τριγωνάκι περίπου, εδώ να είναι λίγο πιο φαρδί και εδώ πιο στενό. Και το παίρνουμε και το τυλίγουμε. Ορίστε. Θα το βάλουμε μέσα στη φόρμα μας που έχουμε βάλει και λαδόκολλα. Έτοιμο το ένα. Πάρουμε και το άλλο. Ορίστε. Όπως είναι, θα τα ξαναφήσουμε για μία ώρα να ξεκουραστούν και θα τα βάλουμε στο φούρνο. Και μετά από μία ώρα που ξεκουράστηκαν μέσα στη φόρμα, είναι έτοιμα για να μπουν στο φούρνο. Λίγο αλευράκια θα ρίξουμε.
και πάμε στο φούρνο, τον οποίο τον έχουμε προθερμάνει στους 200 βαθμούς. Και ήρθε η ώρα. Και καλή μας επιτυχία. Και έφτασε η ώρα που τα βγάλαμε από το φούρνο. Ορίστε. 2 καταπληκτικά ψωμιά. Τα βγάλουμε από εδώ. Έτοιμα. Μόλις κρυώσουν θα τα κόψουμε και τα ψωμιά μας είναι έτοιμα. Για να δούμε τι κάναμε. Είναι και βαριά. Εδώ είμαστε. Είναι εμβοδιαστό, απ' έξω τραγανό, από μέσα μαλακό. Πολύ εύκολο ψωμί, γίνεται πολύ γρήγορα. Να το δοκιμάσουμε και λίγο. Πεντανόστιμο. Κάντε το, καλή σας επιτυχία, ειδικά τώρα που είμαστε κλεισμένοι μες στο σπίτι, είναι ευκαιρία να κάνουμε το δικό μας ψωμάκι. Καλά να περνάτε.